πάρτε εδώ πέρα, Νίκο! Αφήνε, Νίκο! Έχεις τίποτα άλλο. Πάμε! Πάμε, έλα! Πάρ' τον, Νίκο! Μια ζώνη για τα παιδιά. Πάμε, έτσι! Έλα, ετοιμάκες και τη ζωνούλα. Πάρε το ένας κατεβάσει το πάνω. Κάντε λίγο άκρη. Έλα, κάντε λίγο άκρη. Κάντε άκρη. Προκαλεί αναμνήσεις γιατί πέρναγα ωραία μέσα στην κουζίνα, ήταν το χόμπι μου και στο σπίτι μου και εδώ. Από πάνω από την Εθνική, ότι έσκασε μια μύτη φωτιάς προς κάτω από την Νέα Εθνική Οδό αλλά δεν ήξερα ότι όντως ήταν εδώ, φαινόταν πιο εκεί. Δεν ήξερα ότι θα φτάσει φωτιά εδώ, με καμία δύναμη. Μετά το είδα στο Facebook που είχαν σηκώσει κάποιο βίντεο και λέω αδύνατο, δεν είναι τίποτα. Πρώτα απ' όλα να είναι ο άνθρωπος καλά και εμείς στο σπίτι μας. Δεν ήμουν η μόνη, είμαστε άλλες δύο κοπέλες. Η μία από τα Καμίνια και η άλλη από την Απάνα Χαγιά. Δεν είμαστε οι μόνοι. Εγώ εδώ τραπέζια, γενέθλια και τέτοια. Τα κρέατά μας τα πετάξαμε. Καταψύχτες, όλοι βρωμίσαν τα πάντα. Πέραν το σπίτι, πήραν φωτιά, τα ρούχα κάηκαν, ο τοίχος κάηκε όλος. Είναι για ρίξιμο, πλέον δεν μπορεί να κατοικηθεί, να το πω έτσι. Το χέρι εντάξει, το σπάσαμε από πίσω. Πέσαμε και το σπάσαμε. Είχα βγάλει πυροσβεστήρες, nera δεν είχαμε, ρεύματα δεν είχαμε. 5 ώρες πιο μπροστά δεν είχαμε nero. Foi, olha, estou dentro da CGB que demorou sentei. Minha mulher sentei um bocado, comia um bocado de qualquer coisa, de resto de manhã depois um cafezinho e mais nada. Andei assim, à noite, olha, ninguém vai dormir, porque vai ficar outra vez. Lá abaixo em casa do meu irmão, de manhã ficou tudo limpo, passado meia hora, agora há bocado, e sentou outra vez. Já lá fomos apagar, ficou lá uma carrinha dos bombeiros, para acabar o resto, está a ver como é que é. Ali está a pegar outra vez, ali está a pegar outra vez, está a pegar de todo lado.告诉大家，我最近发现了新法宝 Royal Face 逆时奇迹系列，它有活肤露、全效精华，还有精华霜。尤其我皮肤比较偏干，所以我非常的注重保湿。保湿做得好，肌肤自然烹饪。提亮肤色更年轻，抚平皱纹超有感，而且气色变好。用心保养，每天都更美丽。美吧。